μετά από απουσία αρκετών ημερών, η Axios TV είναι και πάλι κοντά σας. Λόγω τεχνικών προβλημάτων, δεν πραγματοποιήθηκαν τις προηγούμενες ημέρες δελτία ειδήσεων. Ελπίζουμε να λύθηκαν αυτά τα τεχνικά προβλήματα και να είμαστε όπως πρώτα κοντά σας από την ηλεκτρονική συχνότητα της Axios TV. Για μια ακόμα συνεδρίαση στο Δημοτικό Συμβούλιο Χαλκιδόνας είχαμε έντονες διαμαρτυρίες και αποχώρηση της αντιπολίτευσης από το Δημοτικό Συμβούλιο. Η αντιπολίτευση διαμαρτύρεται επειδή αγνοήθηκε από τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, αφού, όπως κατήγγυλαν, δεν τους δόθηκαν τα θέματα της ημερήσιας διάταξης. Αυτός ήταν και ο λόγος της αποχώρησης των συμβούλων της. Όπως μάθαμε, οι αρχηγοί των παρατάξεων της αντιπολίτευσης θα ετοιμάσουν επιστολή διαμαρτυρίας και θα δοθεί τις επόμενες ημέρες στη δημοσιότητα. Ένα άλλο θέμα που κέντρισε το ενδιαφέρον της χθεσινής συνεδρίασης ήταν και οι έντονοι διαξυφισμοί συμβούλων της παράταξης του Δημάρχου, όπου φάνηκε ότι υπάρχει μεγάλο εσωτερικό πρόβλημα συνοχής. Δόθηκαν στη δημοσιότητα τα ποσά που χρωστάνε οι δήμοι της περιοχής μας για το κουνουπόσιμο και πρωταθλητής αναδείχθηκε ο πρώην Δήμος Χαλκιδόνας με το χρέος να φτάνει στο εξωφρενικό ποσό των 380.000 ευρώ. Το χαρακτηρίζουμε εξωφρενικό επειδή οι κάτοικοι του Δήμου Χαλκιδόνας το έχουν πληρώσει. Τι έχει να μας πει επί τούτου ο πρώην Δήμαρχος Χαλκιδόνας, κ. Σάκης Νικόπουλος? Το δελτίο μας θα φιλοξενούσε ευχαρίστως κάποια δήλωσή του σχετικά με το θέμα. Επειδή το θέμα της ανεργίας είναι μείζον, σας πληροφορούμε ότι θα δημοσιευτεί προκήρυξη 231 θέσεων για τα ταχυδρομεία για τους Δήμους όλης της χώρας. Λεπτομέρειες στο blog Τα Κάλαντα. Ανοιχτή επιστολή απίθυνε προς τον Πρωθυπουργό ο Δήμαρχος Δέλτα Νίκος Γιουτίκας για το θέμα της μετεγκατάστασης της ΔΕ. Όπως τονίζει στην επιστολή, ο κύριος Παπανδρέου πρέπει να βάλει τέλος στις παλινοδίες των στελεχών της κυβέρνησής του. Ολόκληρη η επιστολή στα Κάλαντα. Σε αναστολή των εργασιών ανέγερσης νέας μονάδας εντός της προστασίας του Δέλτα Αξιού, προχώρησε η πολεοδομία Δυτικής Θεσσαλονίκης μετά από καταγγελίες. Η μονάδα φέρεται να έχει όλες τις νόμιμες άδειες, όχι όμως την απαιτούμενη θετική γνωμοδότηση του φορέα διαχείρισης Δέλτα Αξιού. Σε 8 μήνες φυλάκιση με αναστολή, με την κατηγορία της ηθικής αυθουργίας για παρακόλληση συγκοινωνιών στις αγροτικές κινητοποιήσεις του 2007, καταδικάστηκαν από το τριμελές πλημμυροδικείο Λάρισσας 3 Λαρισαίοι αγροτοσυνδικαλιστές. Ομαλά ολοκληρώθηκε η απογραφή του πληθυσμού. Η διενέργεια της απογραφής εξελίχθηκε πολύ καλά και ομαλά, όπως ανέφερε ο πρόεδρος της αρχής. Τα αποτελέσματα θα δοθούν προσεχώς στη δημοσιότητα. Αποτυχημένος ο Καλλικράτης, λέει η Νέα Δημοκρατία Θεσσαλονίκης. Τα τοπικά στελέχη της Νέας Δημοκρατίας τονίζουν ότι οι Δήμοι είναι αντιμέτωποι με οικονομική ασφυξία και δεν μπορούν να ανταποκριθούν στα καθημερινά προβλήματα. Για χρηματισμό από πελάτες, προκειμένου να βεβαιώσει την καταλληλότητα κυκλοφορίας των οχημάτων τους, καταδικάστηκε υπάλληλος του ΒΤΚ Θεσσαλονίκης από το Εφετείο Θεσσαλονίκης. Η υπόθεση αποκαλύφθηκε από την Υποδιεύθυνση Εσωτερικών Υποθέσεων Βορείου Ελλάδος μετά από σχετικές καταγγελίες. Τι γίνεται με τα κουνούπια? Μπήκαμε στην καλοκαιρινή περίοδο και άρχισαν να κάνουν την εμφάνισή τους. Σε ό,τι αφορά με τους ψεκασμούς, αυτοί δεν έχουν ξεκινήσει ακόμα, γεγονός που φαίνεται να ανησυχεί τους ειδικούς λόγω του καιρού. Το λιμάνι της Θεσσαλονίκης και η ΕΙΑΤ περιλαμβάνονται στους οργανισμούς που προτίθεται να αποκρατικοποιήσει αμέσως η κυβέρνηση, σύμφωνα με όσα ανακοίνωσε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Γιώργος Πεταλωτής, έπειτα από τη συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου. Κάτω από τη βάση, στο πρώτο τετράμινο, η νέα διοίκηση του Δήμου Ωρεοκάστρου, σύμφωνα με δελτίο τύπου του συνδυασμού Πολιτεία με Όραμα του κυρίου Αστέριου Γαβότση. Φαίνεται ότι εκεί δεν λένε να κοπάσουν οι καταγγελίες και το σύριαλ συνεχίζεται. Συνταγματικές και νόμιμες είναι οι συνενώσεις των Δήμων και κοινοτήτων που έγιναν σύμφωνα με τον Καλλικράτη. Αποφάσισε και κλεισμένων των θυρών η Ολομέλεια του Συμβουλίου της Επικρατείας με ευρύτατη πλειοψηφία. Η Τόσκο μάθαμε ότι θέλει να πετάξει τα τοξικά απόβλητά της στην περιοχή της Γέφυρας. Το θέμα των αποβλήτων είναι πολύ σοβαρό και θα έχουμε στο επόμενο δελτίο μας αναλυτικό ρεπορτάζ. Με 2 ανοιχτές εκδηλώσεις που πραγματοποιήθηκαν με πρωτοβουλία της Ποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος στη Θεσσαλονίκη και την Αθήνα, τιμήθηκε η μνήμη της γενοκτονίας των 353.000 θυμάτων. Τα Κάλαντα φιλοξενούν μία εκβαθέων συνέντευξη του Δημάρχου Ωρεοκάστρου, κ. Δημήτρη Σαραμάντου, με τον συνάδελφο Γιώργο Κατσιάνη.
Με κάθε λαμπρότητα έφυγε από τη Μεσύμβρια η εικόνα της Παναγίας της Μεγαριώτισσας. Για το λόγο αυτό ήρθε αντιπροσωπεία από τη Μεσύμβρια της Βουλγαρίας με τη συνοδεία ανθρώπων ασφαλείας. Και πριν κλείσουμε το δελτίο, 2 αθλητικές ειδήσεις. Υποβιβάστηκε από τη Δέλτα Εθνική η ομάδα του ΠΑΟΚ Κουφαλίων και με μεγάλη επιτυχία ολοκληρώθηκε το Πανελλαδικό Πρωτάθλημα Αντισφαίρισης που πραγματοποιήθηκε στις εγκαταστάσεις του Ομίλου Αντισφαίρισης Κουφαλίων κατά το διήμερο 14 και 15 Μαΐου. Ήταν το δελτίο ειδήσεων της Axios TV. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας.